στα φίλτρα της 50άρας πισίνας του κολυμβητηρίου Χανίων στη Νέα Χώρα επιδιορθώθηκαν από τη διαρροή που παρουσίαζαν, ενώ και τα σπασμένα πλακάκια στον πυθμένα της αντικαταστάθηκαν, πράγμα που σημαίνει πως είχε τελείως αδειάσει. Τώρα, εδώ και μέρες, γεμίζει ξανά σιγά-σιγά. Ήταν ευκαιρία, αφού είχαμε αδειάσει περίπου τα 5 έκτα της πισίνας, να καθαρίσουμε τον πυθμένα της πισίνας και να φτιάξουμε και κάποια περίπου 50 πλακίδια τα οποία είχαν αποκολληθεί. Αυτό και κάναμε, την αδειάσαμε εντελώς την πισίνα, κολλήθηκαν όλα τα πλακίδια, μπήκαν φάρμακα και καθαρίστηκε όλος ο πυθμένος και αρχίσαμε γρήγορα και να τη γεμίζουμε. Μέχρι την Πέμπτη στο ΕΑΚ εκτιμούν ότι η πισίνα θα γεμίσει, ενώ απαιτούνται και 48 ώρες ακόμα για τη χλωρίωσή της. Η διαδικασία αυτή δεν είναι εύκολη υπόθεση, καθώς αν δεν γίνει με προσοχή, παρουσιάζεται πρόβλημα στην υδροδότηση ολόκληρης της περιοχής. Ακολουθούμε τη διαδικασία. Η ροή να μην είναι τόσο πολύ. Οι τεχνικοί μας εκεί και οι υπάλληλοι μου είπαν και συγκεκριμένα ο Γιώργος Κατσουλάκης ότι περίπου θέλει 5-6 μέρες. Αυτό σημαίνει ότι μέχρι την Πέμπτη θα γεμίσει. Και στη συνέχεια, βέβαια, το απαραίτητο είναι ότι για τη σωστή χλωρίωση και το pH της πισίνας να μπουν τα κατάλληλα φάρμακα έτσι ώστε να είναι ασφαλής και υγιής για τα παιδιά. Το κόστος της επιδιόρθωσης των ζημιών και του γεμίσματος της πισίνας με τον τεράστιο αυτό όγκο νερού υπολογίζεται στις 17.000 ευρώ. Το νερό που θα μπει και όλα τα φάρμακα θα κοστίσουν γύρω στα 17.000. Δεν μας ενδιαφέρει όμως αυτό. Μας ενδιαφέρει ότι πρέπει να λειτουργήσει για να υπάρχει πάλι αθλητική δραστηριότητα. Εν τω μεταξύ, από σήμερα και για 4 ημέρες διακόπηκε το ρεύμα στο γήπεδο, καθώς το έργο του ηλεκτροφωτισμού έχει περάσει στην τελική του φάση. Ρυθμίζονται οι λαμπτήρες, ενώ σήμερα ξεκίνησε και η εγκατάσταση του νέου υποσταθμού ρεύματος, ο οποίος είχε να αναβαθμιστεί 4 δεκαετίες. Για 4 μέρες, όπως έχουμε πει, δεν θα υπάρχει καθόλου ρεύμα σε όλη την εγκατάσταση. Αυτό σημαίνει και το τμήμα της αντισφαίρησης Χανίων και το κλειστό γυμναστήριο και όλη η κατάσταση του ΕΑΚ Χανίων στο γήπεδο, στο στάδιο, θα είναι χωρίς ρεύμα για 4 μέρες από την προεργολάβωση. Στη συνέχεια θα πάμε προς τελική ευθεία. Η τελική ευθεία για να ανάψουν τα νέα φώτα μου έδωσε τέντη ημερομηνία μέχρι τις 5 Σεπτεμβρίου. Στις αρχές του Σεπτέμβρη, λοιπόν, θα δούμε το φως των νέων πυλώνων στο Εθνικό Στάδιο για να μπορούν να γίνονται και βραδινές αθλητικές διοργανώσεις. Το όλο έργο του προθερμαντηρίου και ο νέος ηλεκτροφωτισμός κόστησαν 950.000 ευρώ.